Ο Θεός μας έδωσε αυτή την εντολή να γίνουμε θείας κοινωνή φύσεως, αλλά δεν μας άφησε αδέσποτος μέσα στον κόσμο και στο έλεος, το λέω έλεος, των δικών μας επιτιδευμάτων, ματαίων επιτιδευμάτων. Μας έδωσε και μέσα να αποκτήσουμε αυτή την κοινωνία της χάριτος που μας σώζει, όπως λέει ο Απόστολος. Και είναι πολλά τα μέσα που μας έδωσε, αλλά εγώ θα παριθμίσω μόνο 3 τα κυριότερα, τα πιο δυνατά. Το πρώτο είναι το όνομά Του. Το όνομά Του είναι φορέας της ενεργείας του προσώπου Του. Και με την επίκληση του ονόματός Του, όταν επικαλούμαστε με πίστη και με ευλάβεια το όνομά Του, μας μεταδίδεται η ενέργεια που φέρει αυτό το όνομα. Γι' αυτό και δεν υπάρχει άλλο όνομα κάτω από τον ουρανό, όπως λέει ο Απόστολος Λουκάς στις πράξεις, δεν υπάρχει άλλο όνομα κάτω από τον ουρανό δοσμένο στους ανθρώπους με το οποίο να μπορούμε να σωθούμε. Αλλά με την επίκληση του ονόματος του Χριστού μαζεύουμε συνέχεια τα ίχνη της χάριτος του Θεού στην καρδιά μας. Και αυτά τα ίχνη χτίζουν εκεί τον ναό των Άγιων του Θεού. Και όταν συμπληρωθεί αυτή η οικοδομή, τότε ο Θεός κατοικεί στις καρδιές μας. Όταν συμπληρωθεί. Και αυτό το έργο γίνεται με την επίκληση του ονόματος του Χριστού. Είναι το πιο δυνατό, ένα από τα πιο δυνατά μέσα που μας έδωσε ο Θεός για να φτάσουμε στην τελείωση της σωτηρίας. Το δεύτερο είναι ο Λόγος Του. Ο Λόγος Του είναι φως και ζωή. Και όπως στην αρχή της δημιουργίας με ένα λόγο Του ήρθαν τα σύμπαντα στο είναι, έτσι και τώρα όταν αποδεχόμαστε τον Λόγο Του, τις εντολές Του και προσπαθούμε να συμμορφώσουμε τη ζωή μας προς τον Λόγο Του, έχει την ίδια δημιουργική ενέργεια πάνω μας αυτός ο Λόγος, δηλαδή ανακαινίζει τη ζωή μας, ανανεώνει και ανακαινίζει τη ζωή μας, διότι με τον Λόγο Του μαζεύουμε πάλι τα ίχνη της χάριτος Του μέχρι να φτάσουν εκείνο το πλήρωμα που χρειάζεται να κτιστεί, να οικοδομηθεί ο ναός του Θεού μέσα μας. Και το τρίτο μεγάλο μέσο, ίσως και το μεγαλύτερο, ήδη το έχουμε πει, είναι το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας, στο οποίο μπορούμε να κάνουμε την ανταλλαγή της μικρής ζωής μας με τη ζωή του Θεού. Δηλαδή ο Θεός δεν μας άφησε χωρίς να μας δώσει τα μέσα για αυτή την απερίγραπτη τελείωση, την απερίγραπτη σωτηρία, τη λυκαύτη σωτηρία που λέει ο Απόστολος Παύλος στην προς Εβραίους επιστολή, τόσο μεγάλη σωτηρία που έφερε στον κόσμο και στην οποία μας καλεί. Δεν μας άφησε χωρίς τη βοήθειά Του, μας έδωσε και τα μέσα. Και αυτός είναι και ο προορισμός της ζωής μας, όπως λέει ο Απόστολος Παύλος κατ' επανάληψη. Ουκ είδατε ότι ναός του Θεού του ζώντος εστέ. Δεν γνωρίζετε, αδερφοί μου, λέει στους Κορινθίους κατ' επανάληψη, ότι είστε ναός του Θεού του ζώντος και μέσα σας κατοικεί το Πνεύμα του Θεού. Αυτός είναι ο προορισμός μας.